Deadmau 55 εδώ και σήμερα παίζουμε το Mortal Kombat 5 Blackout. Ο Γιάννης είναι στην κάμερα. Σχετικά, όσοι με ρωτούσατε αν θα κάνω Q&A 2, ναι θα κάνω. Περιμένω ερωτήσεις και γράψτε μου στα comments ερωτήσεις. Έχω πάρει και μερικούς φίλους ερωτήσεις, οπότε περισσότερες είναι από φίλους. Επίσης, γράψτε μου και στα σχόλια τι άλλο θέλω να παίξω. Ένας τύπος μου είχε πει να παίξω το Άγιμο. Επίσης, σχετικά με το vlog story που άργησε, θα το γυρίσω μάλλον σήμερα ή αύριο, δεν ξέρω πότε. Πάντως το γυρίσω σίγουρα. Αυτά ήθελα να σας πω. Αν θυμηθώ κάτι θα το ξαναπώ. Μισό να δούμε στην ομάδα τι έγινε. Ωραία, οκ. Σήμερα να παίξουμε online ματσάκια. Το looting battle θα παίξω και όχι άλλες βλακίες. Να ένας παίκτης μέσα, οπότε θα το επισκεφτώ. Καθώς το βίντεο, συγγνώμη που δεν θα κρατήσει τόσο πολύ. Δεν θα κρατήσει πολύ, ίσα 10 λεπτά. Scramble. Αρχίσαμε την αγαπημένη μου πίστα. Παιδιά, σε αυτήν την πίστα θα είμαι τρομερός. Και ειδικά πολλές φορές που κολλάει το πόδι εκεί δεν το βοηθά. Παιδιά, σήμερα έχει πάρα πολύ μεγάλη ζέστη. Σιγανέ, και εσένας. Και σχετικά με το vlog, τι θα λέγατε να άλλαζα θέμα και επειδή σας είπα για την ανακαίνιση. Τώρα είμαι ένας παραπάνω με ταραπανήσεις. Περιμένουμε λίγα λεπτάκια. Ας μιλήσω, γίνεται κανένας. Τι θα λέγατε να άλλαζα το θέμα μόλις τελείωσε. Μισό λεπτό. Τι θα να σας πω. Νικήσατε. Ναι, νίκησα. 25-22. Τι θα λέγατε αν άλλαζα το θέμα του vlog. Το αρχικό θέμα θα ήταν να κάνω tours μέσα εξωτερικά στο σπίτι μου, μπορεί και εξωτερικά. Θα έλεγα θα άλλαζα το θέμα και θα το έκανα να κάνω tour στο δωμάτιό μου και στη γειτονιά μου. Εγώ θα το έλεγα καλύτερα. Σιγά τι λες, στο δωμάτιο ή στη γειτονιά. Στο δωμάτιο. Και το δωμάτιο δεν χρειάζεται να βγαίνεις και έξω. Δηλαδή, δείξε μου στο δωμάτιο μου. Εντάξει, πάμε. Έβαλα ξανά την ίδια πίστα, μιας και όταν μπήκα κατευθείαν τελείωσα. Τι δείχνεσαι με την πίστα, δείξε. Πείτε μου αν θέλετε να παίξω ξανά το Mortal Kombat 5. Επίσης, όσοι έχετε Mortal Kombat 5 Blackout, λέγομαι Deadmau 55. Μ' αρέσει εμένα. Το έχεις παίξει μια φορά, αλλά Σκότωσα όμως 2 παίκτες. 2 παίκτες και πόσες φορές σκοτώθηκες? 3-4. Μόνο. Αν εσύ έπαιξες λίγο, ναι. Σε λίγη ώρα πρέπει να φύγουμε. Ένας δικός μου. Αυτός είναι ο φίλος μου, παιδιά. Πολλές φορές μου λέτε γιατί δεν μιλάω δυνατά. Παιδιά, υπάρχει ένα πρόβλημα λίγο με την κάμερα. Ναι. Τον ήχο. Στα δείξω. Νομίζω ότι αυτός είναι αντίπαλος. Δικά σου ήταν. Το ξέρω. Σχετικά με το GTA Story που άρχισα να το κάνω. Φοβάμαι είναι έρθει και από εδώ. Αυτός είναι, μαζί μου είναι ακόμα αυτός. Για πάω από εκεί. Για να ελπίζω να τα βάζει καλά, έτσι. Φυσικά. Όπα, εδώ είναι αντίπαλος. Άντε γεια, first kill. Πατόπλο. Διορθωσίσαμε. Όχι, δεν είναι, έχω καλό το. Πάτα να το Δεν κρατήσεις. έχεις καλό. Πάτα μωρέ. Δείτε, παιδιά. Και σχετικά, νομίζω κατά λάθος διέγραψα το Five Nights at Freddy's. Σε όλο το άλλο. Δεν μπορώ να δω. Τέλος πάντων, νομίζω το διέγραψα. Και κάποια στιγμή ενώ το έπαιζα πρώτη φορά ανοίγω κάποια στιγμή την πόρτα, βγαίνει ο Φρέντι, παιδιά.
Πάλι καλά που δεν ούλαξα. Εσύ για να νομίζω ήσουν κάτω, Α, ναι, εσύ κάτω ήσουν, δεν ήσουν πάνω. Βράδυ ήταν. Όχι σκοτάδι, αλλά εντάξει. Δεν έχεις καμία ακρίδα. Α, να θέλουμε. Ακρίδα. Α, Νίκο, σκότωσε ένα για μένα. Μια ενημέρωση, ωραία. Squad battle. Squad battle. Γενικά όταν παίζεις online μας έκανε squad battles. Α, όχι, squad battles είναι... Σκότωσε τον. Σίδα. Παιδιά στον αέρα δεν σκότωσε. Τον πέταξα, πήγε να πηδήσει και του έριξα μια βολή, έπεσε κάτω. Πείτε μου βέβαια αν θέλετε να παίξει ο Γιάννης στο παιχνίδι, δηλαδή μπορεί όμως αυτό το θεωρήσετε βαρύτο γιατί δεν πολύ ξέρει. Θα το μάθει όμως, σε μάθω Γιάννη εγώ, θα περάσει λίγο σχέδιο και με σκότωσε ένας συμπατριώτης, ένας Κωνσταντίνος. Μόνο που εδώ, εσύ δείτε το σηματάκι λίγο, είναι της Αλεπούς. Αυτό το όπλο το θέλω πολύ. Sure. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ πέρα που βλέπω. Υπερβολική δέση, δεν αντέχω, θα σκάσω. Πολλοί μου λέγατε για το Q&A ότι τις έγραψα εγώ τις ερωτήσεις. Δεν τι έγραψες εσύ. Γιατί είναι παιδιά να τις έγραψα εγώ. Δηλαδή, και άλλος μου λέει με 8 subscribers πώς βρήκες τόσες πολλές ερωτήσεις. Τι πώς βρήκα εγώ, μου αν έχεις φίλους. Το Twitter δεν είναι μόνο έτσι άμεσα ρωτά. Και φίλους έχεις, εγώ έχω αμέσως φίλους. Εγώ θυμάμαι ένα από τις ερώτησες που λεγόταν Οδυσσέας. Α, ναι, ο Οδυσσέας σχετικά να παίξει το Αγκάριο. Θέλω να παίξει το Αγκάριο. Φίλε Οδυσσέα, λοιπόν, έχω κάνει ήδη τέτοιο. Θα το παίξω. Αλλά προέχει το vlog. Να βρούμε καμιά κρύτα. Πέθανε. Γιάννη, μόλις πήγες να έκανες με γέσυνση την κάμερα, πέθανα. Το διόρθω όσο με προσουζεύει το δεν Γιάννης. Κάνει κινήσεις που με προσουζεύει. Πάρε την κάμερα. Θα με σκοτώσουν να φύγεις. Και πάντα προσπαθεί να είσαι και λίγο σε ψηλότερο σημείο. Αλλά το σημαντικότερο είναι να κοιτάς και λίγο σε ψηλότερο σημείο. Εσύ είσαι ψηλός, αυτός δεν είναι σε ψηλότερο σημείο. Δεν είμαι σε ψηλότερο σημείο εγώ. Είσαι στο στόμα του λίγου. Νομίζω. Μόνος σου σκοτώθηκε. Αυτοκτόνησε. Δεν είσαι επαναλαμβάνω. Τι νομίζω ότι είσαι μόνος στο στόμα του λίγου. Κάπου να ακούσω. Κάποιος για να με πυροβόλησε, κάποιος είναι εδώ. Και κάποιος είναι εδώ, κάποιος είναι εδώ. Δεν μπορεί να τον δούμε εδώ πέρα. Δεν τώρα θα αρχίσει να με βαράει. Εγώ βάρεσα. Όρος έτσι το κουμπάω και βάρεα μόνο του, δείτε. Μόνο του. Συγγνώμη, ρε, παιδιά, μπρο, αυτός που αυτοκτόνησε μόνος ήταν δικός μας. Ωχ, Θεέ μου. Sorry που δεν έχω περιόριστο χρόνο. Έχω μια μικρή δουλίτσα, γι' αυτό το κλείσω σε 2 λεπτά για το βίντεο. Να τελειώνει το battle και το κλείνω. Δεν έχει λίγο πιο κοντά την κάμερα. Να τελειώνει σε λίγο. Brock Jackson. Όλοι θέλουν να παίξω και Happy Wheels. Παιδιά, ό,τι μου ζητάτε θα το παίξω αναγκαστικά. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να το παίξω. Να, 40 δευτερόλεπτα. Α, τραγούδι. Έχω μια ιδέα για το ένα. Όταν πεθάνεις θα τελειώσουμε. Θέλω να παρέσω το δικό μου. Θα το κλείσουμε το βίντεο. Θα το κλείσουμε Νίκο το βίντεο.
Πήγα. Το σκοτώσα. Παιδιά, δεν πειράζει. Λοιπόν, τελείωσε το battle. Να σας δείξω και λίγο γρήγορα τον ήρωά μου. Δεν να το κλείνω. Μισό λεπτό να φορέσω και λίγο το καπέλο μου. Με έτσι όλος, έτσι. Ανέβε. 11 level, τέλεια. Αυτός, παιδιά, είναι ο ήρωάς μου. Είναι 102 level. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το τέλος. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Σας είπα να κάντε μου και ερωτήσεις κάτω στα comments για το Q&A 2 που ετοιμάζω. Δεν θα είναι τόσο γρήγορο, θα είναι σύντομο. Θα αργήσει. Αυτό δεν νομίζω το κάνουμε με τον Γιάννη. Το 3 όμως Γιάννη σε υποσχέθηκα ότι θα το κάνουμε μαζί, έτσι. Ναι, κάποια τα Q&A θα κάνουμε μαζί. Επίσης, του είπα το Γιάννη να ψάξει για μικρά κλιπάκια για να κάνουμε τα βίντεο αντιδράσεις. Έψαξε κάποια. Απλώς δεν τα έδειξα. Δεν μου τα έδειξε, τα κρατάει για active, θέλω να μου τα δείξω. Σχετικά φίλο μου το αγκάριο, όπως σου είπα, θα το παίξω. Βρείτε με εδώ πέρα. Ας το επαναλαμβάνω. Δίδυμο 55, έχω αυτό εδώ πέρα το σημαδάκι. Πείτε μου αν θέλω να συνεχίζω να παίζω online ματσάκια. Συγγνώμη βέβαια που ήταν αυτό το σύντομο βιντεάκι. Θα κάνω ένα μεγαλύτερο μια άλλη φορά. Αυτά λοιπόν.